Αλήθεια. Ποια θα είμαι αν λύσω το πρόβλημα που με ταλαιπωρεί τόσα χρόνια? Είναι μια ερώτηση που δεν τολμάμε να την κάνουμε φωναχτά, γιατί πολλές φορές το πρόβλημα δεν είναι απλώς ένας πόνος που κουβαλάμε, είναι κυριολεκτικά η ταυτότητα που έχουμε χτίσει γύρω από αυτό. Το ποιος είμαι μέσα από αυτό. Αν λύσω λοιπόν το πρόβλημα, τι θα απομείνει από μένα? Ποιος θα είμαι χωρίς τη θλίψη, το άγχος, την ενοχή και την πάλη? Τι θα κάνω με την ελευθερία μου αν δεν έχω πια αυτό το βάρος που κουβαλάω τόσα χρόνια? Η αλήθεια είναι πως όσο οξύμορο και αν ακούγεται αυτό, το πρόβλημά μας προσφέρει μία οικειότητα. Είναι γνώριμο, το ξέρουμε, μπορεί να μας πληγώνει, αλλά τουλάχιστον ξέρουμε τι να περιμένουμε. Και κάπου βαθιά μέσα μας, ο φόβος δεν είναι μόνο να μην πονέσουμε ξανά, αλλά ουσιαστικά είναι να μην αλλάξουμε τόσο πολύ που δεν αναγνωρίζουμε πια τον εαυτό μας. Όμως, εκεί ξεκινάει η πραγματική αλλαγή. Όχι στο να εξαφανίσουμε το πρόβλημα, αλλά στο να τολμήσουμε να φανταστούμε τον εαυτό μας χωρίς αυτό. Ποιος λοιπόν θα ήμουν αν δεν υπήρχε αυτό το βάρος? Πώς θα ζούσα? Πώς θα στεκόμουν στις σχέσεις μου? Ποιες επιλογές θα έκανα διαφορετικά? Ερωτήσεις που χρειάζονται απάντηση.